Με έντονες αποδοκιμασίες υποδέχτηκε ομάδα Ελλήνων και Γάλλων φοιτητών το Θεόδωρο Πάγκαλο όταν προσήλθε προσκεκλημένος του Κώστα Γαβρά σε εκδήλωση στο ελληνικό σπίτι της Πανεπιστημιούπολης του Παρισιού. Οι φοιτητές άρχισαν να κατηγορούν τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης με αφορμή τις φράσεις που είπε πρόσφατα για κοπρίτες και μαζί τα φάγαμε. Monsieur Pangalos, il y a quelque temps, il y a un mois à peu près, il a traité tout le peuple grec d'imbécile. Est-ce que vous pensez que c'est un comportement démocratique? Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης προσπάθησε να απαντήσει και κάλεσε τους φοιτητές σε δημόσιο διάλογο την επομένη στον ίδιο χώρο, προκαλώντας νέες διαμαρτυρίες. Δεν έχω ποτέ πει αυτό που λέτε. Γράφτηκε στην πλήρη, να πατάτε όλοι μαζί. Ένας μπορεί να πει. Φάγαμε μαζί, φάγαμε. Μαζί τα φάγαμε. Μαζί είναι περισσότερο. Αν έρθετε άμεσα στον Αλίσιο, το θέλω. Εδώ θα μας αφήνουμε. Τότε να ήρθα και τον Γαβρά, εγώ το σέβομαι. Το Γαβρά πιστεύω ότι ξέρω. Έτσι εδώ είμαστε σένα. C'est une grande chance que le vice-président du gouvernement grec soit là aujourd'hui parce qu'il représente, en fait, un État très poussé jusqu'à l'incarner, l'état de la décomposition morale de la politique grecque. Για πολλή ώρα ο μεγάλος Έλληνας σκηνοθέτης Κώστας Γαβράς προσπάθησε να ηρεμήσει τα πνεύματα για να γίνει διάλογος και να αρχίσει η εκδήλωση. Όμως οι φοιτητές που ανήκουν στην πρωτοβουλία αλληλεγγύης στους 300 μετανάστες της Ιππατίας ζήτησαν από τον κύριο Πάγκαλο να πάρει θέση στο θέμα των απεργών πείνας. Pas les gens ici, peut-être qu'on est juste là pour poser quelques questions, dans une bienséance comme ça, mais il y a des états d'urgence. Est-ce que ça vous gêne pas, tout en appréciant les magnifiques films de M. Gavras, d'être en présence d'un assassin? Voilà, c'est ça la question. Voilà. Μετά από ώρα, οι φοιτητές απέτησαν από τον κύριο Πάγκαλο να αποχωρήσει και εκείνος, βλέποντας πως η εκδήλωση δεν μπορούσε να πραγματοποιηθεί, αποχώρησε μαζί με τον Κώστα Γαβρά. Σε ανακοίνωσή του, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης χαρακτηρίζει τρομοκρατικού χαρακτήρα την παρέμβαση των φοιτητών, οι οποίοι, όπως λέει, είναι Γάλλοι αναρχικοί και οπαδοί του ΣΥΡΙΖΑ. Πώς η δημοκρατία θα προστατεύσει αυτή την ελευθερία εντός και εκτός πανεπιστημιακών χώρων απέναντι στη φασιστική αντίληψη των αναρχικών και των οπαδών του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι πιστεύουν ότι έχουν το δικαίωμα στο όνομα του λαού να καθορίζουν ποιες εκδηλώσεις θα γίνονται και ποιοι ομιλητές μπορούν να μιλήσουν, χρησιμοποιώντας κάθε είδους απειλές, υβριστικούς χαρακτηρισμούς και προπάντων σωματική βία? Τα όσα υποστήριξε ο κ. Πάγκαλος προκάλεσαν την αντίδραση του συνασπισμού, που τονίζει πως εκείνη που δυσφημεί τη χώρα στο εξωτερικό είναι η πολιτική της κυβέρνησης απέναντι στους πολίτες. Είναι δύσκολο να ανοίξει κανείς διάλογο με τον γνωστό κύριο Πάγκαλο, ο οποίος φαίνεται να μην αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει στον ίδιο και στην κυβέρνηση της οποίας είναι αντιπρόεδρος. Όσον αφορά τα μυθεύματά του περί τρομοκρατικής επίθεσης, τον διαψεύδει το βίντεο που προβλήθηκε από τις τηλεοράσεις.